Γεια σας παιδιά, με λένε Δημήτρη, είμαι 13 χρονών και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Εδώ θα ανεβάζω περισσότερο gaming videos γιατί δεν έχω κάμερα ακόμα, έχω μόνο το PC μου. Τα αγαπημένα μου παιχνίδια είναι το Fortnite, το Minecraft και τώρα έχω αρχίσει να παίζω και πολύ το Detroit. Αν δεν ξέρετε είναι Detroit Become Human, εμένα μου αρέσει πολύ. Είμαι ο μεγαλύτερος στην οικογένειά μου και έχω μια μικρότερη αδερφή και μικρότερο αδερφό. Εδώ λίγο σας δείχνω τώρα Fortnite, αλλά δεν είμαι και ο καλύτερος, επειδή άρχισα το PC το πήρα πριν κάτι εβδομάδες, αλλά έπαιζα και από PlayStation παλιά με τηλεχειριστήριο, αλλά τώρα άλλαξα και παίζω με keyboard και mouse. Το aim μου είναι το χειρότερο, δεν μπορώ να πετύχω ούτε για να σώσω τον εαυτό μου. Εδώ τα builds και τα edits κολλάω πολύ, αλλά νιώθω ότι έχω και πολύ delay, δεν ξέρω γιατί. Αν ξέρει κάποιος να το φτιάξει, γράψτε μου κάτω στα σχόλια. Αυτά ήταν. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε μέχρι το τέλος και γεια σας.